Καλησπέρα σας. Μάλλον είναι εύκολο να νιώσετε τη συγκίνησή μου, όχι μόνο τη δική μου, αλλά όλων όσων είναι εδώ. Ο Καλδάρας για μένα είναι μια πατρική φιγούρα, δεν θα πω κάτι άλλο. Θέλω όμως να πω τη σημασία αυτής της βραδιάς και τη σημασία ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος έχει ξεκινήσει εδώ και πολύ καιρό κάποιες πρωτοβουλίες που είναι αξιοπρόσεκτες και αξιότιμες. Είναι μια προσφορά στον πολιτισμό. Δεν είναι μόνο ο Απόστολος Καλδάρας απόψε, ήδη το κάνουμε πριν από καιρό στην Αθήνα. Είναι τα αφιερώματα στον Μάνο Λοΐζο, στον Γιάννη Μαρκόπουλο, στον Θάνο Μικρούτσικο. Θυμήστε μου μια φορά κάποια από τα κόμματα που λέμε τα κεντρώματα, συντηρητικά, έχουν προβεί σε τέτοιες πρωτοβουλίες. Νομίζω αν υπάρχουν κάποιες από αυτές είναι ελάχιστες και πρέπει να πιστώσουμε στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος την αγάπη του, τον ενδιαφέρον του για τον πολιτισμό και για το μέλλον αυτών των τραγουδιών. Που εδώ και πολύ καιρό, σιγά σιγά, έτσι είναι η μοίρα των πραγμάτων, σιγά σιγά νιώθουμε ότι φεύγουν μέσα από τα δάχτυλά μας σαν νερό. Όχι. Κάποια από αυτά τα τραγούδια, τα λαϊκά τραγούδια, που ο Καλδάρας κάποιες φορές όταν ήθελε, γινόταν πολύ ιδιαίτερα έντεχνος, όταν ήθελε το πετύχαινε, κάποια από αυτά τα τραγούδια σιγά σιγά σβήνουν μέσα σε νυχτερινούς χώρους με πάρα πολύ αλκοόλ και όλα τα συμπεραμαρτούνται που ξέρετε. Άρα αυτές οι βραδιές είναι ένα χνάρι και ένα μονοπάτι που χαράζει το ΚΚΕ για το μέλλον του λαϊκού τραγουδιού. Με παρηγορεί το γεγονός ότι όσο περνούν τα χρόνια μέσα από τα μουσικά σχολεία, κυρίως τα τελευταία χρόνια που με τόσο αγώνα ασκήθηκαν, κάποια νέα παιδιά κάνουν μια φοβερή αντίσταση. Μαθαίνουν λαϊκά όργανα, ταμπουράδες, ζωδάδες, μπουζούκια, κανονάκια, σαντούρια, κλαρίνα, φλάουτα, λαϊκά όργανα και κρουστά. Και αυτό θα είναι η αντίσταση στην μετριότητα και στην ισοπαίδωση. Μπράβο λοιπόν στο ΚΚΕ, μπράβο και σε εσάς που είστε απόψε εδώ, όχι μόνο από τη Θεσσαλονίκη αλλά και από την ευρύτερη περιφέρεια. Και νιώθω, όπως και τα παλιά χρόνια, ότι θα έχουμε μια βραδιά με αυτήν την σπουδαία και παγκοσμίως γνωστή χοροδία της Θεσσαλονίκης. Πάμε!